Η ασκομαντούρα είναι ένα από τα αρχαιότερα όργανα. Είναι άσκαυλος, λεγόταν άσκαυλος. Είναι το ασκή και ο αυλός, ας πούμε. Εμείς τώρα το λέμε σκάφη αυτό το πράγμα. Αποτελείται από 3 μέρη. Είναι καθαρό όργανο της φύσης η ασκομαντούρα. Το μασούρι είναι ή από κόκαλο ή από ξύλο. Το ασκή είναι από δέρμα, κατσικάτσι, ρυφάτσι, ας πούμε. Και η σκάφη από σφάκα, από ασφένταμο, διάφορα ξύλα. Και τα καλάμια πάγι και αυτά από ποταμό τα βρίσκουμε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι το καλάμι το λέγανε και κόντιλα στην αρχαιότητα, γι' αυτό λένε ότι είναι και πιο αρχαίο όργανο. Και έχει μείνει η κοντιλιά που λέμε στη γύρα. Παλιότερα λέγανε παίξα μας με το κόντιλα, μια κοντιλιά και έμεινε η κοντιλιά και μεταδόθηκε στη γύρα. Ασκομαντούρα από ασκομαντούρα έχει διαφορά στον ήχο? Έχει διαφορά. Έχει διαφορά, παίζει σημασία και το γωνί, ας πούμε, και οι αποστάσεις, οι τρύπες που είναι εδώ στο καλάμι, οι διαστάσεις που έχει και τα γλωσσίδια από μέσα που πρέπει να τα ταιριάσει, να είναι η ίδια φωνή και τα δύο για να παίξουν. Έχει διαφορά η κάθε ασκομαντούρα. Παλιότερα δεν κάνανε αυτή τη διαδικασία που κάνουμε εμείς τώρα οι νεότεροι, να τη κουρδίσουμε, να τη φέρουμε, ας πούμε, στις νότες, στη λά ή στη μη, για να είναι ακριβώς με τα λαγούτα, τα άλλα όργανα. Ήταν όπου ομολογούσε, λέγανε, όπου ομολογούσε. Γι' αυτό και ο ήχος παλιότερα είναι, ακούσεις, είναι πιο έντονος, πιο μουντός, πιο... τώρα είναι λίγο πιο γλυκός, πιο απαλός. Και πώς κουρδίζεται? Είναι από μέσα 2 καλαμάκια. Αυτά τα ανοίγεις ή τα κλείνεις? Ναι. Την τομή του. Η τομή, η γλώσσα, αυτό το γλωσσίδι. Αν χρειαστεί το ξύς λίγο, ας πούμε, για να έρθει να χοντρίνει ο ήχος. Αν θέλεις να λεπτύνει ο ήχος για να το χαμηλώσεις, βάζεις κλωστή γύρω-γύρω και χαμηλώσεις με την κλωστή, τη γλώσσα και έρθει, ας πούμε, και αλλάζει ο ήχος. Το κούρτισμα είναι αυτό, η κίνηση, ας πούμε, ή με την κλωστή πάνω κάτω ή με το ξύσιμο που κάνουμε με το μαχαιράκι. Εδώ πόσα παιδιά μαθαίνουν? Αρκετά. Τώρα πρέπει να παίζουμε συνολικά γύρω στα 22 άτομα εδώ στο χωριό ασκομαντούρα. Και πώς φαίνεται στα παιδιά, είναι κάτι το οποίο συναγωνίζεται και το ένα το άλλο? Ναι, αυτό είναι καλό βέβαια, γιατί προσπαθούν όσο να παίζουν πιο καλά, ας πούμε, ο ένας από τον άλλο. Είναι καλό, υπάρχει συμμετοχή, είναι ένα όργανο που τώρα ο κόσμος το ζητά, το αρέσει, γιατί είχε εξαφανιστεί και έχει επανέλθει τώρα σιγά σιγά. Τα παιδιά διαλέγουν ή λύρα ή λαούτο ή ασκομαντούρα, ή δηλαδή υπάρχει προτίμηση να λένε τα παιδιά εγώ θέλω ασκομαντούρα μόνο? Ό,τι αρέσει τον καθένα. Άλλος έχει μαντολίνο, άλλος έχει ασκομαντούρα, όπου καταλαβαίνει ότι το τράβα πιο πολύ. Αλλά αν υπάρχει όρεξη, μαθαίνουν ό,τι και να είναι, ας πούμε, θα το μάθουν. Για τον τρόπο που μαθαίνουμε εμείς, επειδή αν ξεκινήσουμε με νότες είναι λίγο δύσκολο και αριθμού μας, πούμε, είναι, η ασκομαντούρα έχει, δηλαδή ξεκινούμε πρώτα από το φιαμπόγι, το καλάμι, το μαντουράκι. Δεν μπορείς κατευθείαν να παίξεις ασκομαντούρα, είναι δύσκολο. Και μαθαίνουμε πρώτα, δείχνουμε στο φιαμπόγι το σκοπό και μετά πάνε ασκομαντούρα. Και αριθμούμε, ας πούμε, την κάθε τρύπα με νούμερο. Είναι το 1, το 2, το 3, το 4, το 5. Και γράφουμε. Θέλω, ας πούμε, να παίξω με τη 5, γράφω με 5 και ανοίγω με τη 5. Θέλω με το 1, ανοίγω με το 1. Το 3, ας πούμε, κλείνω με τις άλλες, ανοίγω με το 3. Και έτσι ξεκινούμε σιγά σιγά και μαθαίνουν τα παιδιά και προχωρούν. Είναι πολύ εύκολος τρόπος αυτός και μαθαίνουν τα περισσότερα. Και υπάρχει και αυτοσχεδιασμός? Ναι, στην πορεία μπορείς και αυτοσχεδιάζεις. Όταν μάθεις καλά το όργανο, κάνεις, ας πούμε... Από τι ηλικία ξεκινούν τα παιδιά? Έχουν έρθει από πρώτη δημοτικού, έχουν ξεκινήσει. Παιδιά και παίζουν. Προηγουμένως παίξανε. Τα πιο μικρά είναι, όχι τώρα έχουν πάει τρίτη, γιατί... αλλά όταν ήρθαν είναι από πρώτη δημοτικού. Το καλό είναι ότι κάθε καλοκαίρι εδώ, όταν ήταν ο κύριος Κονομάκης Φανούρης ο δήμαρχος, μαζί με τον Λαγκαδινό τον Γιώργη, διοργανώσανε κάποιες εκδηλώσεις, ποιμένες αγραβλούντες ονομάζονται, και από τότε που ξεκίνησε μέχρι τώρα, ας πούμε, κάθε καλοκαίρι κάνουμε μία βραδιά αφιερωμένη, είναι τον Αύγουστο μέσα, για τα πνευστάγια, ασκομαντούρες. Και έχει πολύ καλή συμμετοχή και έχει βοηθήσει πάρα πολύ αυτή η εκδήλωση στο να μάθει και ο κόσμος το όργανο, δηλαδή έδωσε μεγάλο εύρος για να ακουστεί και παραπέρα. Ήταν τα πρώτα χρόνια τότε που ξεκινήσανε και οι ασκομαντουράριδες. Ήθελα να το πω αυτό, όποιος ενδιαφέρεται να έρθει τον Αύγουστο, είμαστε φέτος 17 Αυγούστου αυτή η εκδήλωση.
Γιώργο, ο χορός που είδαμε, τι χορός είναι? Ο χορός που είδαμε είναι ένας από τους πυρήχιους χορούς της Κρήτης. Έχει 8 βήματα. Είναι ένας από τους χορούς που είχε εξαφανιστεί μέσα στη δεκαετία του 50. Αναβίωσε μαζί με την Ασχομαντούρα, μπορώ να πω, εδώ στο χωριό. Βρέθηκε σε μια καταγραφή της Δόμνας Αμίου το 1977 σε ένα ντοκιμαντέρ της Ερτένα και από εκεί το πήραμε και το εμφανίσαμε ξανά. Το τραγούδι που ακούσαμε στο Παπαχατζή, το Μήλο, γνωρίζεις πληροφορίες σχετικά με αυτό το τραγούδι? Λέγεται ότι ήταν τραγούδι της τουρκοκρατίας ακόμα, όταν αλέθανε σιτάρι και κρυθάρι στους μήλους, επειδή η περιοχή είχε νερά και είχε μήλους. Με το τραγούδι παραπλανούσαν τους Τούρκους στο θέμα, επειδή τους παίρνανε τα σιτηρά ό,τι βγάζανε. Με αυτό το τραγούδι παραπλανούσαν τους Τούρκους ότι δεν βγάλανε ποσότητα, ότι τους πήγανε, εγώ τους επήγα στάρι και μου φέρανε κρυθάρι, δηλαδή παραπλανούσαν με λίγα λόγια τον κατακτητή για να κρατήσουν αυτή τη σοδιά. Κύριε Γιώργο, κατασκευάζετε ασκομαντούρες πολλά χρόνια. Ναι. Εδώ μέσα είναι η σκάφη αυτή και βάλω εδώ στον αγωγό μέσα, έβαλα αυτά και τα εφάρμοσα και ήβανα κερί τότε. Τώρα δεν βάλω κερί, βάλω άλλο κόλλα. Και κάνω τα ομπτήρια και... Άρα πρώτα κατασκευάζουμε αυτό. Η ασκομαντούρα, ναι, θα βρεις το ξύλο. Θα το μετρήσεις, ας πούμε, στα μέτρα που θέλεις, στη πόντσα που θέλει να είναι, να μπαίνουν τα δαχτύλια σου μέσα, ναι, και να την πελεκίσει, να βάλεις αυτά τα χαρτζόλια μέσα. Άρα βάζουμε αυτά τα ναι, δύο. Πιο μπροστά θα σάσεις τη σκάφη, το ξύλο. Και το πελεκάς με ένα σκεπάρι τώρα, γιατί τότε δεν είχα εγώ σκεπάρι, αλλά την έκανα με το μαχαιράκι το μικρό που είχα. Τώρα τα πελεκώ με αυτό, το ξύλο αυτό. Άρα κάνουμε πρώτα αυτό. Πρώτα τη σκάφη. Ναι. Και μετά βάλουμε αυτά τα πράγματα, το καλάμια είναι καλάμι. Και μπαίνει μέσα, φαίνεται από εκεί και μετά από εδώ βάλουμε τα διαμπολάκια. Τα ταιριάζουμε και ταιριάζω και τα δυο και τα βάλω εδώ και παίζω. Εγώ δεν ήμαθα να παίζω. Δεν ήμαθα να παίζω. Εκεί τα ξαναμάθω, αλλά δεν ήμαθα. Αλλά έχω πολλές ασμένες, ας πούμε. Και μετά με την προβιά? Ύστερα με την προβιά. Την προβιά τώρα είναι από ζώο βέβαια, από κατσίκι. Και το σφάζω και κόβω την κεφαλή του και την πετώ και το δέρνω. Λοιπόν, και το αλατίζω ύστερα, το πλένω βέβαια πιο μπροστά και το αλατίζω και το έχω 20 μέρες στο αλάτι. Όπως είναι? Ναι, το πλύνω, ναι. Το καθαρίζω και μετά το βάνω μια φορά το κούτσιζα αλάτι όσο μπορούμε και το αφήνα, ας πούμε, 10 μέρες και ψήνεται. Ναι, και το ψήνεται. Τώρα το βάλω στην αρμύρα. Κάνω αρμύρα όπως το βάνεις και βάνεις τη φέτα και σάζεις και την τρως, το ίδιο αρμύρα κάνεις και αυτό. Το έχω και 20 μέρες και είναι εντάξει. Και ύστερα το ξυρίζω, άμα θέλω να το ξυρίσω, ή να το βάλω με το δέρμα, με το τρίχα του. Ο ένας τα θέλει με τρίχα, ο άλλος το θέλει ξυρισμένο, κατάλαβες, και το εφαρμόζω αυτό. Για το πάει, μπαίνει η ασκομαντούρα, η σκάφια που λέμε, και από εδώ το φυσάς. Τα αγκαλιάζει ο παίκτης και παίζει. Κατάλαβες. Αυτό είναι το απλό πράγμα είναι, αλλά πρέπει να το ξέρεις για να το κάνεις.
Και εγώ έκανα τον κατασκευαστή, όπως είδατε στο σπίτι, το σκάφι, τη ασκομαντούρα που λένε. Παλαιότερα την είχαν συνηθίσει προπαντός, τα Βορίζα είχαν εκείνα τα χρόνια, λέμε τώρα του 45 μετά την κατοχή, ήταν πολλά πρόσωπα στα Βορίζα που την είχαν συνηθίσει εκείνο το χωριό και παίζανε πάνω από 30 άτομα. Και εγώ κατασκεύασα ασκομαντούρα του 45, πήγαν οι Γερμανοί. Έκανα προσπάθειες πολλές να τη μάθω, δεν την έμαθα. Κάνω όμως καλή κατασκευή και ο καθένας κάνει με τον τρόπο του την κάθε κατασκευή. Η ασκομαντούρα είναι ένα ποιμενικό όργανο, ήταν του βοσκού. Είχε μια εγκατάλειψη περασμένα χρόνια γιατί το θεωρούσαν του βοσκού όργανο και ίσως το θεωρούσαν μικροπρέπεια. Αλλά τώρα ευτυχώς βλέπω και αναγνωρίστηκε και παίρνει έκταση και έχουμε το Μουζουράκη εδώ δάσκαλο στα παιδιά. Ο Κωστής ο Μουζουράκης έχει καταφέρει και είναι και κατασκευαστής και καλός παίχτης στα όργανα, στην φλογέρα, στα ασκομαντούρα. Και έχει βγάλει και πάρα πολλά παιδιά που είναι το ένα το άλλο καλύτερο. Τώρα θα δοκιμάσετε εκεί που παίξανε. Είναι όλα εξαιρετικά παιδιά. Αλλά χαίρομαι γιατί το ποιμενικό όργανο του βοσκού, το όργανο, το παλιό, αρχινά τώρα και παίρνει και το συμπαθεί πολλοί κόσμος και η αστική τάξη ακόμα. Γιατί παλαιότερα, δεν ξέρω εσείς είστε νεότεροι, εγώ θυμώ όταν ήταν μόνο το γκουτσουρέλιδο στα Χανιά που βάλανε τα κριτικά, τα αστικά κέντρα αποφεύγαν να βάλουν τα κριτικά γιατί θέλανε τα ελαφρά λαϊκά και θεωρούνταν αστικοί αυτοί, αλλά εξαιτίας τώρα ορισμένων πάλι παλαιών καλλιτεχνών λιράριδων, κριτικών, Ξυλούρδο, Μουντάκηδο και Σκορδαλού καταφέρανε και χωρίς για νόμο ο Περιστέρης και τη βγάλανε τη λύρα και έξω από την Ελλάδα και στην Αθήνα και ακόμα και πιο πέρα και τη συμπαθήσανε. Πιστεύω και το όργανο η ασκομαντούρα κάποια στιγμή θα βρει την αξίαζη, ας ήταν και του βοσκού το όργανο.